Καλησπέρα σας, φίλες και φίλοι. Άλλη μια βραδιά μαζί με τα χρώματα του λόγου. Νομίζουμε ότι σήμερα θα έχουμε θέματα σοβαρά που θα απασχολήσουν την εκλεκτή μας ομίγυρη, θέματα που θα σας κρατήσουν καθυλωμένους στις θέσεις που κάθεστε, θέματα που τα ακούτε καθημερινά στις ειδήσεις, γιατί το ζήτημα που απόψε να προσπαθήσουμε να προσεγγίσουμε δεν είναι άλλο από το μεγάλο ζήτημα των σεισμών, το τι προκαλεί τους σεισμούς, αν μπορούμε αυτό να το βρούμε, πώς μπορούμε να προβλέψουμε τους σεισμούς, πώς μπορούμε να προφυλαχτούμε επομένως από ενδεχόμενη έγκαιρη πρόβλεψη των σεισμών και γενικά κατά πόσο κινδυνεύουμε ή όχι από έναν επόμενο μεγάλο σεισμό, σαν και αυτόν που πρόσφατα έγινε στην Ιαπωνία. Γενικά το μέλλον τι μας επιφυλάσσει σχετικά με τον πλανήτη στον οποίο κατοικούμε, τον πλανήτη που υποτίθεται ότι αγαπούμε αλλά δεν σεβόμαστε καθόλου, τον πλανήτη που ουσιαστικά κάποια στιγμή ίσως να αρχίσει να μας εκδικείται αφού εμείς τον εκδικούμαστε με τον ένα ή τον άλλο τρόπο για χρόνια και χρόνια. Θέματα λοιπόν που νομίζω θα μας κρατήσουν με σφιγμένη την ανάσα μέχρι και το τελευταίο δευτερόλεπτο της εκπομπής. Σπέβδω να παρουσιάσω αμέσως τους εκλεκτούς συνδετημόνες της απόψινής μας συζήτησης που δεν είναι άλλοι από τον κύριο Πέτρο Καλιοτζή. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας. Καλώς σας βρήκα. Καλησπέρα στους τηλεθεατές μας. Κύριε Καλιοτζή, είχαμε καιρό να τα ξαναπούμε, αλλά όσες φορές τα λέμε, νομίζω ότι δημιουργείται αίσθηση και δημιουργούμε μεγάλο ενδιαφέρον στους τηλεθεατές. Πέτρος Καλιοτζής, ραδιοηλεκτρολόγος, καθηγητής δημοσίου ΙΕΚ και ερευνητής σε πολλά και διάφορα φαινόμενα που απασχολούν τις εκπομπές μας. Για σήμερα έχετε υλικό? Αρκετό. Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί η συζήτηση. Ωραία. Θα προσπαθήσουμε να εξελιχθεί η συζήτηση έτσι ώστε να επωφεληθούμε από το υλικό του κυρίου Καλιοτζή. Εκ δεξιών έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε για πρώτη φορά στην εκπομπή μας τον γνωστό από τα τηλεοπτικά κανάλια, κύριο Κωνσταντίνο Γαλανό, ερευνητή. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Τι κάνετε, κύριε Γαλανέ? Πολύ καλά, εσείς? Έχετε, νομίζω, υλικό και εσείς για την απόψη που μας κουβέντα. Ναι, έχω μια άποψη που πιστεύω να είναι σεβαστή για όλους. Ταυμάσια. Και στο άκρο δεξί έχουμε έναν παλιό γνώριμο της εκπομπής. Πριν πολλά χρόνια στο τηλεφός είχε ξανά εμφανιστεί και είχε παρουσιάσει τις προσωπικές του αναλύσεις και μελέτες σχετικά με πολλά και διάφορα θέματα που αφορούν φυσική και αστροφυσική. Έναν άνθρωπο ο οποίος είναι χαμηλών τόνων, τον κύριο Νίκο Αναγνώστου. Καλώς ήρθατε, κύριε Αναγνώστου. Καλησπέρα σας, καλώς σας βρήκα. Χαιρόμαστε. Έχω λάβει μέρος και σε εκπομπές του κύριου Χαρδαβέλα. Α, πάρα πολύ ωραία λοιπόν. Ένας άνθρωπος που άφησε τη σφραγίδα του και μέσω των μεγάλων καναλιών και μέσω των μικρών και απόψε θα μας παρουσιάσει την προσωπική του άποψη σχετικά με το ζητούμενο που δεν είναι άλλο από τους σεισμούς και όλα αυτά που είδαμε στην εισαγωγή μας. Για να δούμε λοιπόν να βάλουμε τα πράγματα σε μία σειρά. Και την πυρηνική ενέργεια. Σαφώς θα φτάσουμε και εκεί, διότι αυτό, κυρία Αναγνώστου, ουσιαστικά είναι που μας από εκεί προάγονται όλα. Θα μας τα πείτε λοιπόν με την δική σας έτσι σειρά, όπως εσείς νομίζετε ότι τα αξιολογείτε σαν σοβαρότερα. Δίνουμε τον λόγο καταρχάς στον κύριο Καλιοτζή και τον παρακαλούμε να μας βάλει έτσι λίγο στο κλίμα της απόψινής συζήτησης λέγοντάς μας. Σεισμός. Ένα φαινόμενο που όλοι το γνωρίζουμε και αν θέλετε η πλειοψηφία από εμάς το φοβόμαστε, διότι όσες φορές έχει γίνει και όσες φορές τα ρίχτερ ήταν πολλά, νομίζουμε ότι δικαιολογημένα τον φοβόμαστε. Δικαιολογημένα μπορεί να αλλάξει το χάρτη, αν θέλει. Ναι, έτσι. Ναι. Εκείνο το οποίο δεν ξέρουμε είναι βέβαια τι είναι αυτό που προκαλεί το σεισμό, γιατί οι επιστήμονες μάλλον δεν συμφωνούν επ' αυτού. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Γιατί... Ποια είναι η άποψή σας? Καταρχήν, να ξεκινήσουμε ως εξής. Ο σεισμός είναι ένα φυσικό φαινόμενο. Δεν πάει να πει επειδή είμαστε εμείς οι άνθρωποι πάνω στη γη, ότι η γη πρέπει να σταματήσει να εξελίσσεται, καθώς βρίσκονται οι άνθρωποι πάνω. Λοιπόν, κατά συνέπεια, λοιπόν, ένα φυσικό φαινόμενο δεν πρέπει να το θεωρούμε ότι επειδή είμαστε εμείς εδώ δεν πρέπει να γίνεται. Η γη είναι ένας ζωντανός οργανισμός, να το πούμε έτσι. Είναι μια σφαίρα πάνω, η οποία αποτελείται από επάλληλα και διάφορα πετρώματα, αρχές γενομένες από το εσωτερικό της που είναι το μάγμα, το πυρήνας, όπου πάνω εκεί με μια καλή έτσι προσέγγιση της
του θέματος μπορούμε να πούμε ότι πλέον οι πλάκες πάνω στις οι οποίες συνιστούν το πετρόδες της γης. Υπάρχουν διάφορα βέβαια επίπεδα. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι από τη στιγμή που υπάρχει διαρκής κίνηση, οι πλάκες αυτές κινούνται, οπότε έχουμε ένα είδος σεισμού που λέγεται τεκτονικός. Υπάρχουν μεγάλα σπηλαιώματα μέσα στη γη, δηλαδή τεράστιες πηγές, οι οποίες από καιρό σε καιρό κατακρυμνίζονται, δηλαδή το ταβάνι, οι οροφές τους ας πούμε κατακρυμνίζονται, οπότε τότε έχουμε το σεισμό της κατακρυμνήσεως. Έχουμε τον ηφαιστειογενή σεισμό, όπου εδώ βέβαια υπάρχει μία αμφιβολία με τους σεισμολόγους, γιατί δεν πάει να πει ότι η έκρηξη ενός ηφαιστείου προδιαθέτει ή μάλλον περιγράφεται από προφαινόμενα σεισμικά. Εν πάση περιπτώσει, ταιριάζει το φαινόμενο αυτό, δηλαδή και ο σεισμός και η ηφαιστειακή δραστηριότητα ταιριάζουν, έτσι λοιπόν έχουμε και τους ηφαιστειογενείς σεισμούς. Και στην ουσία, ό,τι βλέπουμε, όλες αυτές οι καταστάσεις δεν είναι τίποτε άλλο παρά ένα φυσικό φαινόμενο. Τίποτε άλλο. Ένα φυσικό φαινόμενο, το οποίο όμως γιατί απασχολεί τόσο πολύ τους εξειδικευμένους επιστήμονες, σε βαθμό που να υπάρχουν πάντοτε διστάμενες απόψεις. Βέβαια, κοιτάξτε τι γίνεται. Είναι ένα θέμα το οποίο δεν μπορεί δυστυχώς ο άνθρωπος να το αντιμετωπίσει. Είναι ένα θέμα άγνωστο, είναι ένας κίνδυνος ο οποίος συμβαίνει και εξελίσσεται ξαφνικά. Μάλιστα, θα σας δείξω ορισμένες φωτογραφίες για να καταλάβουμε πόσο μικρές είναι οι χρονικές στιγμές ανάμεσα στην εμφάνιση, μάλλον στην προεμφάνιση, εξέλιξη, μεταξέλιξη ενός φαινομένου, είτε αυτό λέγεται σεισμός, είτε λέγεται και τσουνάμι, γιατί τώρα στην ορολογία μας έχει μπει στη ζωή μας και το θέμα του τσουνάμι, το οποίο δεν είναι το τσουνάμι, είναι μοντέρνα λέξη, παλιρροϊκό κύμα, από σεισμική δραστηριότητα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, το θέμα είναι το εξής, ότι δυστυχώς δεν μπορεί να υπάρξει πρόβλεψη, γιατί, διότι οι κινήσεις αυτές οι οποίες γίνονται, μπορεί να γίνονται σε μικρά βάθη, μπορεί να γίνονται σε τεράστια βάθη, όπου εκεί πλέον δεν φτάνουν τα μηχανήματά μας, αυτά τα συμβατικά, όπως παραδείγματος χάρη και με την περίφημη μέθοδο του κυρίου Βαρότσου, την μέθοδο Βαν Αλεξόπουλος και Νικολάου, η οποία είναι μια πολύ καλή σε σκέψη μέθοδος, αλλά δυστυχώς έχει ένα μειονέκτημα, ότι δεν μπορεί να εφαρμοστεί σε όλα τα γεωπετρώδη. Μάλιστα. Λοιπόν, από εκεί λοιπόν. Άρα, αν το έδαφος δηλαδή είναι διαφορετικής υφής, δεν μπορεί να είναι αξιόπιστη. Είναι μια διαδικασία μυστήρια, να πούμε, γιατί θα δείτε και πώς είναι το σύστημα. Θα το δούμε καιρό λοιπόν στις εικόνες που μας έχει. Μετά λοιπόν είναι και το άλλο, ότι το να μπορέσεις λοιπόν να προβλέψεις ένα σεισμό, αν ας πούμε τον μπορούσα να το προβλέψεις με ακρίβεια χρονικής στιγμής και διάρκειας, αυτό το πράγμα ίσως να είχε και σαν αποτέλεσμα μια δημιουργία ενός πανικού, ενός ψυχοπανικού στον κόσμο, που σαν αποτέλεσμα να είχε πολύ χειρότερα κακά από ότι εάν εξελίσσεται ο σεισμός. Σωστό, γιατί ο κόσμος άμα του πεις ότι ξέρεις σε μισή ώρα θα καταστραφούν τα πάντα, θα αρχίσει αλόφρον να τρέχει. Σήμερα όμως, έχουμε φτάσει σε σημεία στα οποία έχουμε αποχρώσεις ενδείξεις ελπίδας ότι θα μπορούμε να προβλέπουμε σεισμούς, διότι αφενός είμαστε πιο πλήρης τώρα σε κάλυψη από πλευράς δορυφόρων, οι οποίοι ασχολούνται ως επιτοπλίστων με γεωδυτικά και μετεωρολογικά φαινόμενα, καθώς επίσης έχουμε και την ικανότητα να έχουμε πιο λεπτά, αν θέλετε, μετρικά μηχανήματα, τα οποία μπορούν και ανοιχνεύουν ακόμα και τις δημιουργούμενες συχνότητες κατά την εξέλιξη ενός σεισμικού φαινομένου, μάλλον την προδιάθεση ενός σεισμικού φαινομένου, και έχει αποδειχθεί ότι αυτές οι παραγόμενες συχνότητες έχουν την ιδιότητα να επηρεάζουν μέχρι και το στρώμα ντε της ιονόσφαιρας. Δηλαδή το στρώμα εκείνο το οποίο χρησιμοποιείται για την διάδοση των ηλεκτρομαγνητικών κυμάτων, ραδιόφωνα και τέτοια πράγματα. Ναι, λοιπόν, οπότε καταλαβαίνετε ότι υπάρχει στο δρόμο ένα φως που μας δίνει αρκετές ελπίδες ότι πιθανότατα κάποτε να φτάσουμε σε ένα σημείο να μπορούμε να προβλέπουμε αν όχι με ακριβή αλλά με πολύ μεγάλη προσέγγιση
την εξέλιξη ενός σεισμικού φαινομένου. Ηχεί πραγματικά αισιόδοξο αυτό. Δεν ξέρω βέβαια κατά πόσον έχουμε μεγάλο βαθμό αισιοδοξίας. Θα σας πω το εξής. Παραδείγματος χάρη, αυτή τη στιγμή γίνεται μια τοπογραφική, με μια τοπογραφική μέθοδο, με έναν δορυφόρο της NASA, τον ACR2, ο οποίος έχει το εξής μειονέκτημα. Περνάει από το ίδιο σημείο κάθε 29 ώρες. Οπότε δεν μπορεί να φωτογραφίσει πολλαπλά τις παραμορφώσεις που συμβαίνουν πάνω στο έδαφος ή ακόμα αν θέλετε και τις θερμικές μεταβολές που ξέχασα να πω, οι οποίες μπορούν και αυτές να καταγραφούν κατά την εξέλιξη ενός σεισμικού φαινομένου. Μάλιστα. Καλώς. Σαν εισαγωγή νομίζω ότι μας είπατε πάρα πολύ ενδιαφέροντα πράγματα και μας δώσατε ακριβώς το στίγμα του πώς θα πρέπει να κινηθεί η απόψινή μας συζήτηση, γιατί όλα αυτά τα οποία είπατε νομίζω ότι μας αφορούν όλους, μας προβληματίζουν όλους και θέλουμε να μάθουμε και την συνέχεια. Πριν όμως δούμε τη συνέχεια και βέβαια πριν δούμε τις φωτογραφίες, θα πρέπει να ακούσουμε και τη γνώμη των υπολείπων προσκεκλημένων της απόψινής μας εκπομπής και δίνουμε αμέσως τον λόγο στον κύριο Γαλανό για να ακούσουμε μια πρώτη τοποθέτηση δική σας. Κύριε Γαλανέ, εσείς είστε ερευνητής και έχετε ασχοληθεί πολλά χρόνια με πολλά φαινόμενα. Πάρα πολλά φαινόμενα. Έτσι. Και θέλω, αν θέλει ο κύριος καθηγητής, να μου πει για τις συχνότητες αυτές, μάλλον για την ιονόσφαιρα, τον τέμπο είπατε, σε ποια συχνότητα. Αυτές οι συχνότητες οι οποίες ανοιχνεύονται αυτή τη στιγμή είναι σε πολύ χαμηλές περιοχές. Η ΕΛΕΦ είναι μέχρι 100 Hz. Όχι μέγα, χέρτς. Κύκλους, δηλαδή στη σειρά του ύπνου. Δεν κάνει ο ύπνος νομίζω. Εκεί θέλετε να πείτε με αυτό που θέλετε να καταλήξετε. Εγώ θα έλεγα λόγω που κάνω έρευνες. Ναι, για πέστε μου. Εγώ όταν έγινε ο σεισμός αυτός εδώ στην Ελλάδα, στη Μπεντέλη, στην Πάρνθα, συγγνώμη. Αυτός που έγινε πριν μερικά χρόνια. Πριν μερικά χρόνια, ναι. Έκανα εκπομπή, ήμουνα στο Κερατσίνι. Έκανα εκπομπή εκείνη στο στούντιο. Για μια στιγμή πριν γίνει ο μεγάλος σεισμός, ένιωσα μια διακόπτωση. Αλλά δεν είχα, δηλαδή ήταν πολύ μετά, από 3 λεπτά έγινε ο μεγάλος σεισμός. Δηλαδή μου έδωσε μια προειδοποίηση ότι υπάρχει μια δόνηση μικρή. Η δόνηση, μηχανική δόνηση, εννοείται. Όταν ενώ όπως κάθομαι λίγο έτσι να, όχι να κουνηθώ, να αισθανθώ κάτι. Γιατί μπορεί να είναι, να αισθανθήκατε ή μάλλον αν είχατε όργανα. Δεν είχα όργανα. Μπορεί κάποια όργανα να, το μόνο που θυμάμαι, να διέγνωσαν κάποια διαταραχή στο κβαντικό κενό. Αυτό όμως γιατί μας το αναφέρετε, δηλαδή. Το αναφέρω διότι εγώ έχω τελείως διαφορετική άποψη. Θα μας την πείτε στη συνέχεια, ναι. Για τους σεισμούς. Καλώς. Κύριε Γαλανό, να ακούσουμε απλώς τον κύριο Γαλανό, γιατί δεν έχω καταλάβει. Γιατί μας είπατε, κύριε Γαλανέ, ότι πρέπει ας πούμε, να αξιολογήσουμε το γεγονός ότι αισθανθήκατε μία προδόνηση πριν τον πραγματικό σεισμό. Ναι, και σ' άλλη πάλι, σ' άλλο και που είχε γίνει εδώ, στην Πελοπόννησο. Δεν θυμάμαι την περίπτωση. Σημασία, ναι. Και εκεί ακόμα ήμουν στον ημιτό πάνω. Πού θέλουμε να καταλήξουμε, ότι τι δηλαδή, το ότι υπάρχει μία προδόνηση. Ναι, υπάρχει κάτι που μπορεί να συμπροδοποιήσει. Κάποιο πρόγραμμα, φαινόμενο. Ναι, πράγμα, κατάλαβα. Αυτό όμως έτσι όπως το θέτει ο κ. Γαλανός είναι πάρα πολύ χρονικά κοντινό μας. Κοντινό μας. Δηλαδή δεν προλαβαίνει να κάνει τίποτα. Δεν πρέπει να έρθει μέχρι να κατέβω στις σκάλες, μου λέει γιατί. Είναι ελάχιστος ο χρόνος. Οι σεισμοί δεν τους ανακαλύψαμε ακόμα. Άρα πρέπει να έχουν πρόγραμμα φαινόμενα. Αυτά ψάχνει να βρει το ΒΑΝ. Παραδέχομαι το ΒΑΝ, αλλά δεν είναι ολοκληρωμένο. Μάλιστα. Διότι πρέπει το ΒΑΝ να βασιστεί πού ξεκινάει, γιατί γίνεται ο σεισμός. Γιατί υπάρχει αιτία που γίνεται ο σεισμός. Πάντα, φυσικά. Υπάρχει αιτία. Την αιτία δεν την έχουν βρει. Κυρία Αναγνώστου, μισό λεπτό παρακαλώ. Θέλω να ακούσω τον κύριο Γαλανό. Έχετε καταλήξει εσείς ως ερευνητής σε κάτι σχετικά με τους σεισμούς? Ναι, είχα πάει στον Ημιτό. Θυμάμαι, μίλαγα με τον Ασίμ, ένα σήμα το SSB που είχα, πνευματικές συχνότητες, γιατί μου αρέσει να ασχολούμαι με αυτές τις συχνότητες. Μάλιστα. Και συγκεκριμένα είδα στο Λευκό Θόρυβο, πρέπει να ξέρει ο κύριος καθηγητής. Ναι. Πριν γίνει αυτός ο μεγάλος σεισμός πάλι αισθάθηκα κάτι. Άρα, από ό,τι δηλαδή, καταλαβαίνω. Στο μηχάνημα και στο αυτοκίνητο. Αυτό οφείλω να το δεχτώ. Είναι δεχτό. Εάν επιστημονικός δεν αποδεικνύεται. Και σύμφωνα με τις μελέτες μου, δεν απορρίπτει τίποτα. Μισό λεπτό, κύριε Γαλανό. Ρωτά κάτι, λέει ο κύριος Γαλανό. Και ρωτώ, γιατί
όλοι οι επιστήμονες που αυτή τη στιγμή ασχολούνται με αυτά τα πράγματα.